Μην κάνεις export ποτέ ένα βίντεο αν δεν έχεις βάλει sound effect. Αν έπρεπε να σου δώσω 3 συμβουλές για sound effect, θα ήταν αυτές. Νούμερο 1. Μην τα βάζεις παντού. Διάλεξε τις κινήσεις που θες να τονίσεις. Ένα γους, ένα κλικ είναι αρκετά. Όχι σε κάθε cut και διαφορετικό sound effect. Νούμερο 2. Διάλεξε sound effect τα οποία ταιριάζουν με το βίντεο. Αν το content είναι χαλαρό, βάλε ένα απλό γους ή ένα pop sound effect. Αν είναι πιο γρήγορο, βάλε ένα bass ή ένα hit sound effect. Νούμερο 3. Επεξεργάσου την ένταση. Τα καλά sound effects συμπληρώνουν κάτι που γίνεται στο βίντεο, δεν ακούγονται απλά δυνατά. Ένας καλός κανόνας είναι να το κατεβάσεις 4 με 5 dB κάτω από τη μουσική. Έχω φτιάξει ένα φάκελο με sound effects τα οποία χρησιμοποιώ καθημερινά στα βίντεο που μοντάρω. Γράψε τη λέξη SFX στα σχόλια και θα σου το στείλω.